Καλησπέρα σας. Ένα θερμό διάλογο είχαν ο Περιφερειάρχης Κώστας Μουτζούρης με την Υφυπουργό Μετανάστευσης και Ασύλου Σοφία Βούλτεψη στη διάρκεια πάνελ με θέμα το μεταναστευτικό, στο οποίο συμμετείχαν στο πλαίσιο του δεύτερου φόρουμ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης που διεξάγεται στην Αλεξανδρούπολη. Ο Περιφερειάρχης και η Υφυπουργός Μετανάστευσης διαφώνησαν για τον αριθμό των ετούντων άσυλο που βρίσκονται στη Λέσβο, καθώς ο κύριος Μουτζούρης μίλησε για περίπου 7.000 άτομα, ενώ κατηγορηματικά τον διέψευσε η κυρία Βούλτεψη, τονίζοντας ότι με βάση τα επίσημα στοιχεία στις 11 Μαρτίου, στη Λέσβο βρίσκονται 3.605 άτομα. Ο κύριος Μουτζούρης, σε γραπτή δήλωσή του σήμερα το μεσημέρι, αναγνώρισε ότι με βάση νεότερη ενημέρωση που είχε από την ύπατη αρμοστία, ο αριθμός των μεταναστών ήταν στους 3.990 στις 10 Μαρτίου και έχει μειωθεί ακόμη περισσότερο σήμερα και εκφράζει την ικανοποίησή του για τη μείωση του πληθυσμού στη Λέσβο. Εάν δεν υπάρχει τάξη στο μεταναστευτικό, αν υπάρχει χάος, αν υπάρχει κρίση, αυτό εμποδίζει την οικονομική ανάπτυξη και την οικονομική ευημερία. Προφανώς, από τα γεγονότα στον Εύρο, τα οποία μας στιγμάτισαν όλους και έχουν μείνει σαν τραύμα σε όλους μας, όχι επειδή επρόκειτο περί μιας ροής μεταναστευτικής, αλλά επειδή επρόκειτο για εργαλειοποίηση, δηλαδή για απόπειρα παραβίασης των συνόρων δι' αντιπροσώπων, σίγουρα μετά από αυτό έχουν συμβεί αρκετά. Το βασικό που έχει συμβεί είναι μια κουλτούρα διακίνησης. Δηλαδή το γεγονός ότι κόσμος προσπάθησε να περάσει τα σύνορα της Ελλάδας, τα βόρεια σύνορα της Ελλάδας, με την επίνευση, να πω, ενός άλλου κράτους, αυτό δημιούργησε στην απέναντι πλευρά στην Τουρκία μια κουλτούρα διακίνησης. Αυξήθηκε ο αριθμός των διακινητών, αυξήθηκε η προσφορά, αυξήθηκε και η ζήτηση. Στο μεταξύ συνέβησαν και αυτά που είπε Σωτήρη, δηλαδή πόλεμοι. Ο πόλεμος στη Συρία που διαρκούσε από το 2011, ο πόλεμος στην Ουκρανία που άρχισε πριν 2 χρόνια, ο πρόσφατος πόλεμος στη Μέση Ανατολή, συν την κλιματική κρίση, την κλιματική αλλαγή, δημιουργούν σίγουρα καινούργια ρεύματα και καινούργιες πιέσεις. Ποιες συγκεκριμένες προκλήσεις αντιμετωπίζει σήμερα η περιοχή σας λόγω αυτών των αλλαγών που βλέπουμε και των πιέσεων που δέχεται η χώρα γεωπολιτικά? Θέλω να πω την ειδοποιώ διαφορά ανάμεσα στα μεταναστευτικά κύματα στον Εύρο και στα νησιά. Εγώ εδώ εκπροσωπώ τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Τι είναι αυτά τα νησιά? Είναι 10 νησιά, τα οποία είναι πραγματικά παρακείμενα της μακρασιατικής ακτής. Ενίοτε είναι 1.200 μέτρα η απόσταση, ο επταστάδιος προθμός της Σάμο, μέχρι απόσταση μισής ώρας ακτοπλοϊκός. Είχαμε μεγάλη κρίση το Σεπτέμβριο. Η Λέσβος είχε επιβαρυνθεί πάρα πολύ. Τώρα η Λέσβος έχει, έχω εδώ τα στοιχεία, 3.605, όχι, όχι. Εγώ έχω τα στοιχεία. 7.000 είναι. 7.000 με στοιχεία το ΙΕ. Ένα λεπτό. 7.000 δεν είναι. Είναι επίσημα καταγεγραμμένοι. Γιατί προφανώς έχετε διαφορετικά νούμερα. Υπάρχουν τα αριθμοί που έχει καταγράψει. Γιατί μπαίνεις μέσα και τους μετράς έναν-ένα. Έλα τώρα, Κώστα. Πόρτα, μου στέλνει την πόρτα ο ΙΕ. Δεν σου στέλνει τίποτα. Εδώ έχω το ραπόρτο. 7.000 παρακάτω. Λοιπόν, στη Λέσβο μόνο. Λοιπόν, στη Λέσβο ο πληθυσμός 11 Μαρτίου 2024 ήταν 3.605. Ακατάγραφα τότε ήταν 42 άτομα, τώρα δεν είναι πια γιατί είναι από τις 11. Έτσι, και αυτή είναι η πραγματικότητα. Επειδή αναφέρθηκε ο κύριος Μουτζούρης στον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, για προς τη μήνες άνθηκα ως κυανόκρανος ή δυνάμει κυανόκρανος στο πάνελ, αλλά αποκαταστάθηκε η τάξη, οπότε είμαστε εντάξει. Λοιπόν, όταν χρειαστεί θα προμηθεύσω τα κράνη. Ο Οργανισμός Ενωμένων Εθνών δεν κρατάει στοιχεία ή είπα τη αρμοστία του ΙΕΛΕΣ. Ακούω τους αριθμούς, τα εκατομμύρια των μεταναστών από την κλιματική κρίση. Τι σημαίνει αυτό για την Ευρώπη? Τι θα συμβεί? Κατάσταση πληθυσμού. Ό,τι προβλέπουν τα report από το United Nations. Εσείς, κυρία... Υποκατάσταση θρησκείας. Εντάξει.
Λοιπόν, νομίζω ότι η Ευρώπη άντεξε πολύ περισσότερα από αυτά, θα αντέξει και αυτά. Απλώς πρέπει να μην βρίσκεται πάντα στην προηγούμενη σελίδα, πρέπει να βρίσκεται στην επόμενη. Δηλαδή πρέπει να βρίσκει λύσεις πριν ξεκινήσει το πρόβλημα. Σήμερα σε ποια σελίδα είμαστε? Τώρα, ακόμη στην προηγούμενη, βλέπουμε ότι η Ευρώπη ξύπνησε με τις αγροτικές κινητοποιήσεις για να καταλάβει ότι ήταν πάρα πολύ νωρίς για να κάνει τόσο γρήγορα την πράσινη μετάβαση, ενώ υπήρχαν τόσες μεγάλες καταστροφές, πλημμύρες, πυρκαγιές. Πιστεύω ότι τώρα θα προσπαθήσει να τρέξει πιο γρήγορα, γιατί αυτή, όπως υπολογίζεται, πέρα από τους κλιματικούς που λέει ο Κώστας, αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπολογίζεται ότι 115 εκατομμύρια άνθρωποι είναι εν δυνάμει έτοιμοι να μεταναστεύσουν στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Όταν τα νούμερα των μεταναστών σε ένα νησί όπως τη Λέσβο ήταν σε λογικά πλαίσια, όταν είχαν συσσωρευτεί 1.500, οι άνθρωποι το αντιμετώπισαν λογικά. Έστω ότι μπορούν να βοηθηθούν από αυτούς σε εργασίες που λείπουν άνθρωποι. Όταν όμως έφτασαν στις αρχές του 20, στις 27.000, σε ένα νησί 90.000, είχαμε κοινωνικό ξεσηκωμό. Δεν θέλω να υπερηφανηθώ, αλλά ευτυχώς που υπήρξαμε εκεί και καταλαγιάσαμε τα πνεύματα, έστω και με ακραίες κινήσεις, γιατί εμείς δεν είμαστε οι ακροδεξιοί, οι φασίστες, όπως ήθελαν να μας παρουσιάσουν. Αγαπάμε την πατρίδα μας, αγαπάμε τα νησιά μας, δεν λέω εσένα, την παράταξη σου λέω. Λοιπόν, δεν αγαπάμε την πατρίδα, αγαπάμε τα νησιά μας. Εσύ σε ποια παράταξη είσαι? Λοιπόν, είμαστε στη Θράκη. Είμαστε Έλληνες και θέλουμε τα νησιά μας να είναι ελληνικά. Θα πολεμήσουμε μέχρι τελευταία στιγμή. Και η επιλογή που κάνατε να κάνετε δομές των 7.000 στο κέντρο των νησιών, όπου αν ξεσπάσει μια πυρκαγιά θα κάνουν 30 χιλιόμετρα δάσους, όπως συνέβη στη Δαδιά με μετανάστες οι οποίοι μετεκινούνται εκεί, δεν θα το αποδεχθούμε. Μα εσύ θα αντιδράσουμε. Θέλεις να βάλεις κατασκηνώσεις. Θα αντιδράσουμε, κύριε Υπουργέ. Οι κατασκηνώσεις δεν καίγονται. Εσύ θέλεις να βάλεις κατασκηνώσεις. Κατασκηνώσεις δεν δέχονται. Πάμε. Εντάξει, εντάξει. Είστε... Δεν ήρθαμε εδώ για να μαλώσουμε. Ήρθαμε να πούμε αλήθειες. Ναι. Στην παλιά Β' Αθηνών εννοεί. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω για τη Βάστρια. Είναι για σας μια κόκκινη γραμμή η Βάστρια? Ναι, ναι. Η Βάστρια είναι για σας μια κόκκινη γραμμή? Η Βάστρια είναι κόκκινη γραμμή, κοκκινότατη, ερυθρότατη. Εάν επιλεγεί από τους ηθήνοντες να μεταφερθούν εκεί μετανάστες, θα αντιδράσουμε όσο δεν μπορούμε περισσότερο. Σας το δηλώνω ενώπιον το κροτηρίο. Υπάρχει μια δομή στη Λέσβο, ας μείνει αυτή, για την οποία δαπανήθηκαν πολλά χρήματα, δεν χρειάζεται και δεύτερη δομή, και έτσι λοιπόν μπορεί να γίνει μια κοινωνική δομή για κοινωνικές ανάγκες του πληθυσμού, αλλά όχι για δομή μεταναστών. Δεν θα σας ρωτήσω αν σκοπεύετε να την περάσετε αυτή τη γραμμή. Και αυτό, και γιατί υπάρχουν προβλήματα με το Συμβούλιο της Επικρατείας και τα λοιπά, και αυτά είναι διάφορα ζητήματα και τεχνικά ζητήματα. Δεν είμαι αρμόδια εγώ για αυτά τα πράγματα. Εγώ ακούω και μια πρόταση της περιφέρειας, η δομή τα ακούω, εντάξει, αυτή, μπορεί κάποιος... αυτές να δοθούν για εντάξει, δεν θέλω να πω ότι το είπα υπό την έννοια ότι αν είναι να πιάσει φωτιά, θα πιάσει για όποια λόγο δοθεί, επειδή ακούω αυτά τα πράγματα. Ωστόσο, αυτό θα αποφανθεί το ανώτατο δικαστήριο και δεν, σε αυτά τα θέματα εγώ δεν μπαίνω καθόλου. Όταν πρόκειται να εκδοθεί δικαστική απόφαση, περιμένω την απόφαση αυτή. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω. Η Γερμανία από τη μία ζητάει εργαζόμενους, λέει ότι χρειάζεται 400.000 το χρόνο. Από την άλλη διαμαρτύρεται για τις δευτερογενείς ροές. Ουσιαστικά πιστεύω ότι αυτό είναι ένα πρόβλημα εσωτερικό της γερμανικής κυβέρνησης, που είναι μαζί και οι φιλελεύθεροι και οι πράσινοι και οι σοσιαλδημοκράτες, και γιατί ακριβώς δεν έχουν ξεχωρίσει τι θέλουν. Εμείς ως χώρα πρώτης υποδοχής δεν μπορούμε να κάνουμε επιλογή. Αυτοί που έρχονται, έρχονται. Άλλες χώρες που είναι πιο μακριά θεωρούν ότι μπορούν να κάνουν επιλογή. Αυτό όμως δεν είναι ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Κύριε Δανέζη, όταν η κυβέρνηση, η κυβερνόσα τώρα, απεφάσισε στις αρχές του 20 να αλλάξει τακτική και να φυλάξει τα θαλάσσια σύνορα, οι 27.000 έφτασαν τους 1.500, κατέβηκαν. Ταυτόχρονα με κένωση του νησιού. Τώρα, μετά το ναυάγιο της Πύλου, όταν μαλάκωσαν τα μέτρα, έχουμε φτάσει στους 6.800. Άρα λοιπόν, εμείς νοούμε
οι νησιώτες να παραμείνουμε Έλληνες, να παραμείνουμε ελληνικά νησιά, να διατηρήσουμε τις παραδόσεις μας, τη θρησκεία μας και θα μαχόμαστε για αυτό το θέμα. Δεν δεχόμαστε τις επαναφορές. Η Τουρκία δεν δέχεται επαναφορά. 18 μόνο επαναφέρθηκαν το 23. 18 άτομα. Έναντι των χιλιάδων που ήρθαν. Μην ποντάρετε σε αυτό. Για να κλείνουμε σιγά σιγά. Τα μέτρα έχουν χαλαρώσει. Ο κύριος Περιφερειάρχης έπρεπε να ξέρει και το ξέρει νομίζω ότι κάθε βράδυ στη θάλασσα, στο Αιγαίο, στη Λέσβο γίνεται μεγάλη προσπάθεια. Λοιπόν, ναι, το λιμενικό μας βρίσκεται σε επιφυλακή 24 ώρες 24 ώρο και φυλάει τα σύνορα κάθε σπιθαμή και τώρα παραλαμβάνουμε και νέα πλοία του λιμενικού για να μπορούμε να καλύπτουμε ουσιαστικά 24 ώρες 24 ώρο γύρω-γύρω όλα τα νησιά. Κύριε Υπουργός, όπως η αστυνομία εδώ στον Εύρο κάνει ηρωικό αγώνα και τους το αναγνωρίζουμε, το λιμενικό σώμα, ακτοφυλακή στα νησιά, κάνει τιτάνιο αγώνα, τους το αναγνωρίζουμε, αλλά εξαρτάται και από τις διαταγές που λαμβάνουν. Όχι, όχι, όχι. Παράνομες εντολές δεν εκτελούνται. Παράνομαι. Κάνουν, όχι. Όταν φοράς στολή, κάνεις το καθήκον σου. Και δεν υπάρχει περίπτωση κανένας αξιωματικός του λιμενικού να ακολουθήσει άλλη εντολή. Αυτό εγώ δεν το δέχομαι. Εμείς κάνουμε αυτό που πρέπει. Φυλάμε τα σύνορα. Προσπαθούμε, ουσιαστικά αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στη χώρα είναι να μην δούμε αυτά που βλέπουμε σε χώρες όπως η Σουηδία, όπου είδαμε συμμορίες ουσιαστικά ανήλικων μεταναστών να δρούν με αποτέλεσμα να κατεβάσουν όχι μόνο την αστυνομία αλλά και το στρατό στο δρόμο για να αντιμετωπίσουν την κατάσταση. Γι' αυτό εμείς έχουμε αυτή τη στιγμή φιλοξενούμε πάνω από 2.500 ασυνόδευτους ανήλικους. Όταν λέμε ασυνόδευτους ανήλικους δεν είναι μωρά για να μπορέσουν να κάνουν αυτό το ταξίδι. Είναι 15, 16, 17. Άρα η προσπάθεια που κάνουμε είναι να μην τους έχουμε στο δρόμο, τους έχουμε σε 75 δομές, γιατί ένας νέος αυτή την ηλικία, στο δρόμο, χωρίς φαγητό και χωρίς ένα κρεβάτι να κοιμηθεί, εργαλειοποιείται και από το οργανωμένο έγκλημα και από τη ριζοσπαστικοποίηση και φυσικά μετά είναι πάρα πολύ εύκολο να πάει στην εξαναγκαστική εργασία, τη λεγόμενη σεξεργασία, τη μεταφορά ναρκωτικών, οτιδήποτε μπορεί να γίνει. Με κοινά προβλήματα, ευτυχώς που υπάρχει ο Εύρος και τρώνε τα 450.000 ζώα της Λέσβου, ζωοτροφές, και γι' αυτό και θέλουμε να κατασκευάσουμε τη νέα Εγνατία εδώ, τη θαλάσσια, πέραν της επιγείου Εγνατίας που έγινε εδώ, θέλουμε να διασυνδέσουμε το Βόρειο Αιγαίο με τη Θράκη για να έρχονται τα εμπορεύματα του Εύρου ευκολότερα, να έρχονται τουρίστες από τον Εύρο ευκολότερα, να έρχονται τουρίστες από το Αιγαίο ευκολότερα να βλέπουν το Δέλτα του Εύρου και σχολεία να έρχονται και θα μείνουμε Έλληνες εκεί πέρα. Ό,τι και να μας κάνουν. Τι να πω. Ήταν ένας θερμός διάλογος, αλλά ναι, κάθε διάλογος αυτού του είδους. Έλληνες ήμασταν, είμαστε και θα είμαστε. Δεν περιμένουμε εσάς. Κάθε διάλογος αυτού του είδους που αναζητά λύσεις για ευημερία είναι καλός. Και υπάρχει και αγάπη. Υπάρχει και αγάπη. Υπάρχει και καλή δουλειά, το αναγνωρίζω. Ωραία, κλείσαμε όμως. Κλείσαμε ωραία. Κλείσαμε ωραία. Σας ευχαριστώ πολύ και τους τρεις. Σε γραπτή του δήλωση μία μέρα μετά, ο Περιφερειάρχης Κώστας Μουτζούρης ανακάλεσε σε σχέση με τον αριθμό των ετούντων άσυλο που βρίσκονται στη Λέσβο. Αναλυτικά αναφέρει τα εξής. Στο τελευταίο δελτίο της ΥΠΑ της Αρμοστίας για τους πρόσφυγες, το οποίο έλαβε γνώση η Περιφέρεια σήμερα, αναφέρεται ότι στις 13 του 2024 υπάρχουν στη Λέσβο 3.990 πρόσφυγες και μετανάστες. Ο αριθμός αυτός δείχνει τη σημαντική μείωση από τον αριθμό των άνω των 6.000 που υπήρχαν προηγουμένως και επιβεβαιώνει την Υφυπουργό Σοφία Βούλτεψη για το σημερινό αριθμό, όπως δήλωσε χθες στην Αλεξανδρούπολη. Εκφράζουμε την ικανοποίησή μας για τη μείωση και ελπίζουμε ότι θα συνεχιστεί και στο εγγύς μέλλον.